Θεωρώ ότι η υπόθεσή μας δεν είναι χαμένη. Σε καμία περίπτωση δεν θα ήθελα και δεν το έχει και ανάγκη ο σύντροφός μας και φίλος μας και συναγωνιστής μας Τριαντάφυλλος Μηταφίδης να του πλέξουμε το εγκόμιο. Η αγιογραφία άλλωστε είναι πολύ μακριά σε αντίληψη από τις δικές μας συλλογικότητες. Θέλω να πω το εξής. Δεν είμαστε χθεσινοί ως ανοιχτή πόλη. Ο Νίκος ο Καρανίκας είπε κάτι πάρα πολύ σωστό. Ερχόμαστε από παλιά, από πολύ παλιά. Απόψε εδώ είναι όλοι και όλες, αυτοί και αυτές, που εδώ και 15 χρόνια σχεδόν, ως Δον Κιχώτες, γιατί τότε σε στοχοποιούσαν κιόλας, όταν έλεγες κάτι το οποίο ήταν έξω από την αντίληψη την κυρίαρχη στην πόλη. Παλεύανε με νύχια και με δόντια ενάντια στην υποθαλάσσια. Είναι εδώ απόψε άνθρωποι, άντρες και γυναίκες, οι οποίοι έκαναν πράγματα στην πόλη που ήταν εντελώς αντιδημοφιλή. Σε μια πόλη όπως είναι η Θεσσαλονίκη, που ξέρουμε όλοι και όλες πόσο βαθιά συντηρητική είναι. Θέλω να θυμίσω ένα γεγονός από τη μοναχική πορεία της ανοιχτής πόλης. Έτσι, όταν χτιζότανε παρανόμως επί της οδού Παλαιών Πατρών Γερμανού, αν δεν απατώμε, ένα παρεκκλήσι το οποίο όχι μόνο ήτανε αισθητικώς απαράδεκτο, αλλά δημιουργούσε και πρόβλημα στην κυκλοφορία των κατοίκων, των ανθρώπων της γειτονιάς και όχι μόνο. Ποιος ήταν εκεί? Ήταν η ανοιχτή πόλη και ο Τριαντάφυλλος Μηταφίδης. Όταν έγινε η ιστορία με τα περίφημα οικόπεδα της Μητρόπολης, με τον υπηαγωγείο στην παραλία, ποιοι ήταν εκεί? Ήταν η ανοιχτή πόλη. Θέλω να πω δηλαδή ότι το brand name υπάρχει. Θέλουμε διεύρυνση. Ακούγεται τελευταία πολύ η λέξη διεύρυνση, ανανέωση. Είναι πανέμορφες λέξεις, πάρα πολύ επίκαιρες. Απλώς ο καθένας ίσως ερμηνεύει όπως θέλει. Πολλές φορές τίθεται το ερώτημα, υπάρχει ηθική και ανιδιοτέλεια στην πολιτική? Βεβαίως και υπάρχει. Ο Τριαντάφυλλος Μηταφίδης είναι μια προσωπικότητα που ακριβώς επιβεβαιώνει την ηθική και την ανιδιοτέλεια στην πολιτική. Η σημερινή συνέλευση εδώ πέρα είναι ένα δείγμα δημοκρατίας, είναι ένα παράδειγμα δημοκρατίας. Η ανοιχτή πόλη μέσα από τέτοιες πλατιές διαδικασίες και από άλλες διαδικασίες που προηγήθηκαν στις γειτονιές θα καταλήξει σήμερα με δημοκρατικό τρόπο ποιος θα είναι ο υποψήφιος δήμαρχος της ανοιχτής πόλης. Θα είμαι τηλεγραφικός λόγω και συντροφικού ξενείου διός. Θα χαρίσω χρόνο στην προηγούμενη μιλήτρια, την Κρατσιέλα. Κυριολεκτικά τηλεγραφικός. Πρώτα, κάθε διεύρυνση δεν είναι και θεμητή, εννοείται, είναι αυτονόητο αυτό. Και το σπουδαιότερο, η διεύρυνση είναι υπέρ της διεύρυνσης, αλλά να μην αποτελέσει δούριο ύπο. Όλοι καταλαβαίνουμε τι εννοώ. Δεύτερον, είναι σίγουρο ότι ο Τριαντάφυλλος Μηταφίδης, και φαίνεται αυτό και είναι γνωστό, χαίρει μεγάλης εκτίμησης από όλους. Γνωρίζουμε μαζί του 35 χρόνια, έχουν περπατήσει εκατοντάδες χιλιόμετρα μαζί και επίσης είμαι σίγουρος ότι σχεδόν κανένα, να είμαι ρεαλιστής, κανένα από τα παιδιά του γυμνασίου στα οποία έκανε μάθημα δεν θα μπορέσει να σε γυμνευτεί σήμερα τη Χρυσή Αυγή. Πρέπει να είναι ένα μάχημο πρόγραμμα που να απαντήσει στις ανάγκες του κόσμου και με τον ίδιο τρόπο που θέλουμε μια κυβέρνηση της αριστεράς για να αλλάξει την πολιτική συνθήκη και να κάνει μια διαφορετική πολιτική προς όφελος του κόσμου της εργασίας, των αποκλεισμένων, των απόκληρων της φτωχολογιάς, με τον ίδιο τρόπο θέλουμε ένα Δήμο που να δίνει αυτή τη μάχη. Κάνοντας ξεκάθαρο ότι με το νομικό πλαίσιο του Καλλικράτη έχει περιορισμένες δυνατότητες και με ένα άλλο πλαίσιο σε μια κυβέρνηση αριστεράς ο Δήμος θα έχει άλλες δυνατότητες. Αυτό πρέπει να το εξηγήσουμε στον κόσμο ξεκάθαρα και αυτά που θα πούμε αν τυχόν βγούμε και τη μάχη τη δώσουμε για να βγούμε να πάρει το Δήμο η αριστερά θα πρέπει να τα υλοποιήσουμε.
Εδώ είναι κρίσιμο αυτό που είπε ο Νίκος ο Γρανέτσιτσης για το πώς εδρούμε το σκέλος της ανυπακοής. Ο Δήμος δεν θα έρθει απλώς για να λύσει κάποια ζητήματα δημοκρατίας με μετονομασίες οδών και τα λοιπά, γιατί μπορεί κάποιοι να θεωρούν και αρκετό αυτό το ζήτημα, για να είμαστε καθαροί εδώ πέρα. Θα χρειαστεί να δώσει τη μάχη κοντά στον κόσμο με ανυπακοή, να συγκρουστεί δηλαδή. Την ανοιχτή συνέλευση της ανοιχτής πόλης, ένα θέμα το οποίο δεν μπορεί να ακούσει και θέλω να το βάλω στην ατζέντα, το θέμα των γερμανικών οφειλών. Από το 1996 υπάρχει το Εθνικό Συμβούλιο για τη Διεκδίκηση των Γερμανικών Οφειλών, για τις επαναρθώσεις, για τις υποδομές, για τις κλεμμένες αρχαιότητες, για το αναγκαστικό κατοχικό δάνειο και φυσικά για τους εκτελεστέντες, για τα χιλιάδες θύματα. Η πόλη μας είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση και το θέμα δεν έχει αναδειχθεί όσο θα έπρεπε. Τα τελευταία χρόνια στην πόλη μας υπάρχει η Επιτροπή για του Εθνικού Συμβουλίου για τη Διεκδίκηση των Γερμανικών Οφειλών. Και αναγνωρίζω αρκετούς από εσάς που είστε μέλη της Επιτροπής σε αυτήν την αίθουσα. Ένας από τους ιδρυτικά μέλη και από αυτούς που ξεκινήσαμε μαζί ήταν ο Τριαντάφυλλος Μεταφύδης. Σας κουράσω γιατί έχουν υποθεί πάρα πολλά, έχουν υποθεί όλα νομίζω. Πιστεύω ότι θα έχουμε μια δύσκολη μάχη, γιατί το έχω πει πολλές φορές σε άλλες συγκεντρώσεις ότι οι αυτοδιοικητικές είναι οι πιο δύσκολες εκλογές από την τριάδα των εκλογών, γενικά, όχι μόνο στη Θεσσαλονίκη, αλλά θα τη δώσουμε όλοι μαζί με ενότητα και ενθουσιασμό. Και πιστεύω ότι αν τη δώσουμε όλοι μαζί έχουμε πολλά περιθώρια να πάμε πάρα πολύ καλά. Είναι θέμα ύψους, λίγο κατανόηση. Καταρχάς θέλω να πω δύο πράγματα. Θέλω, επειδή ερχόμενοι χτες, μάλλον πηγαίνοντας χτες στο σπίτι, βλέποντας την αφίσα εκεί στη γειτονιά μου, πράγμα που είχα να δω πάρα πολύ καιρό έξω από το σπίτι μου, σκεφτόμουν τι θα έρθω να πω εδώ, που έχω να πατήσω 4 μήνες στην οργανωμένη ζωή γιατί δουλεύω και λέω τι θα πάω τώρα εγώ να πω σε ανθρώπους που είναι άνεργοι, σε ανθρώπους που είναι στο κοινωνικό περιθώριο, σε ανθρώπους που βρίσκονται σε μια κρίσιμη κατάσταση και τα βγάζουν δύσκολα στην κρίση, αλλά και σε ανθρώπους που είναι στην αριστερά, στα κινήματα, σε δημοκράτες και το καθεξής. Και τελικά σκέφτηκα μόνο δύο λέξεις, το οξυγόνο και τη νίκη. Για να ξεκινήσω λίγο από το οξυγόνο, θέλω να σας ευχαριστήσω εδώ όλους και όλες, γιατί είστε το οξυγόνο μου. Όταν βρίσκεστε σε μια διαδικασία διεκδίκησης μιας άλλης πόλης και μιας άλλης πολιτικής, γιατί είναι πολύ ωραίο για έναν άνθρωπο που δουλεύει σε συνθήκες επισφάλειας, γύρω στις 10 ώρες κάθε μέρα, να βρίσκεται σε ίδιο κοινό χώρο με ανθρώπους που σκέφτονται διαφορετικά. Που σκέφτονται διαφορετικά για το δικαίωμα στην πόλη, διαφορετικά για τους ελεύθερους χώρους, που είναι στα κινήματα, που διεκδικούν. Που τέλος πάντων βλέπουν ότι δεν πάει άλλο με αυτή την κρίση και πάμε λίγο να τα βγάλουμε πέρα διαφορετικά. Αλλά για να γίνει αυτό και για να μιλήσουμε για την νίκη, πρέπει πρώτα να σκεφτούμε την νίκη. Σκεφτόμουν λοιπόν ως ένα παιδί από αριστερή οικογένεια και με αριστερές καταβολές ότι πάρα πολλά χρόνια μεγαλώσαμε ως δεύτεροι, ως ηττημένοι, όχι μόνο εμείς και οι γονείς μας και άλλες γενιές. Ως γενιές που από την αντίσταση και μετά ερχόταν οι ηττημένοι που είχαν πολλά ρομαντικά και ωραία σχέδια να τα βάλουν στην άκρη για να τα βάλουν είτε με το μεγάλο κεφάλαιο, είτε να συγκρουστούν και ούτω καθεξής και πάντα χάνανε. Άρα τι κάνουμε τώρα, πάμε να νικήσουμε. Πώς πάμε να νικήσουμε? Πάμε να νικήσουμε βάζοντας στο προσκήνιο την ιστορία και την αντίσταση από τον Τριαντάφυλλο και τον κάθε Τριαντάφυλλο ή από τους νεκρούς αγωνιστές της Θεσσαλονίκης μέχρι τα νέα παιδιά που μπορεί να μην είναι εδώ τώρα γιατί απλά δεν έχουν χρόνο και εργάζονται ή μέχρι τον κόσμο της ανεργίας που μπορεί να στηβαχτεί 15 ώρες στον ΟΑΕΔ για να βγάλει μια κάρτα και όλο αυτό θα το κάνουμε μαζί. Άρα μαζί τι θα κάνουμε, θα διεκδικήσουμε ένα συμμετοχικό προϋπολογισμό που για να είναι συμμετοχικός θέλουμε συνελεύσεις γειτονιών που θα προτείνουν πού θα πηγαίνουν τα χρήματα. Όλο αυτό για να το κάνουμε θέλουμε ανθρώπους που θα διεκδικούν κάθε μέρα καλύτερη υγεία με μνημονιακή ή όχι κυβέρνηση. Χρειαζόμαστε σίγουρα δήμους που θα έχουν εναλλακτικά κοινωνικά ιατρία ή δημοτικά ιατρία και τέλος πάντων θα στέκονται όλοι στα πόδια τους για να διεκδικούν ακόμα περισσότερα. Άρα από τη δική μου την πλευρά νομίζω ότι πρέπει να στραφούμε πολύ περισσότερο στο οξυγόνο που θα δώσουμε όλοι εμείς μέσα από την αλληλεγγύη στους ίδιους μας και σε όσους πιστεύουν σε μια άλλη πόλη και πως για να βγούμε με μια διαδικασία νίκης και με μια πίστη σε αυτό να αφήσουμε λίγο τη μιζέρια στην άκρη, να αφήσουμε λίγο στην άκρη και τις αντιπαλότητες και τις έχθρες και να πούμε ότι η Θεσσαλονίκη είναι εδώ και διεκδικεί μια ανοιχτή πόλη. Αυτά.